Γεια σας. Σήμερα μας έκανε την τιμή ο Θοδωρής που ήταν και σε όλα τα προηγούμενα παιχνίδια, αλλά για κάποιο χρονικό διάστημα. Όποιος δεν με ξέρει να δει τα πρώτα μας βίντεο, εκεί θα είμαι. Ναι, έφυγε για τα πρώτα βίντεο. Ναι, ξαναεπέστρεψε όμως. Μαζί θα φτιάξουμε το συμφώνημα στο ίντερνετ part 2. Λοιπόν, και να αρχίσουμε κάτι που αρέσει πάρα πολύ στο Θοδωρή. Είναι το One Piece. Θοδωρή, είσαι ένα λόγος. Λοιπόν, να ξέρετε το One Piece είναι μόνο για όσους ξέρουν καλά αγγλικά. Γιατί μιλάνε κινέζικα, αυτό είναι το μόνο κακό. Όμως από κάτω τα γράφει αγγλικά με υπότιτλους. Λοιπόν, το καλό του One Piece, πού είναι το πόντι. Α, ναι, σειρά από εδώ. Το πόντι του μου, πλάτσια. Λάω τι θέλει κάνει ρε. Θα το φτύσει τη σοκολάτα πρόσχε. Είναι ότι έχει πάρα πολλά επεισόδια. Για παράδειγμα, ξεκινάει από το επεισόδιο 1 όπως όλα. Όμως έχει κάτι που κανένα δεν έχει. Πάει το 215 και ακόμα δεν έχει τελειώσει. Αυτό το πατζά. Λεκείς. Για παράδειγμα, οπα! Εγώ είμαι στο επεισόδιο 671. 671. Για όσους θέλετε να δείτε το One Piece, πατήστε WhatsApp CC. Θα το έχουμε στο description. Ναι. Ας το βάλουμε στο description. Γιώργο, με τρομάζεις. Τώρα θα ρωτήσουμε λίγο αυτό το βλακίες. Ωραία. Είπες το One Piece βλακί. Θα φύγω από το βίντεο μου το ξαναγάνεις. Όχι, την άρεσε ρε Βλάξ. Α, Λοιπόν, σκάτωσε λίγο. τώρα θα δούμε το Ολυμπιακός Ρεάλ. Είναι παλιό μας αν δεν κάνω λάθος. Μαυρογεννίδης. Ναι, καλή σέντρα πάει, μπαίνει στη φάση ο Χωρίκου, έχει πρώτη στιγμή. Συνήθως θα έχουμε μόνο ποδόσφαιρο. Για τώρα. Θα δείχνουν κι άλλο ένα μάτι παράδειγμα. Την εκτέλεση αυτή του φάουλ. Όχι απευθείας, η μπάλα περνάει και είναι γκολ από τον Γιωβάνι. Ακριβώς στη συμπλήρωση των 10 λεπτών. Το αριστερό πόδι του Ζλάτκο Ζάχοβιτς και το κεφάλι του Βραζιλιάνου. Όχι, κολλάει, Παντελή, δεν έχεις καλό ίντερνετ. Περιμένετε κυρίες και κύριοι, γιατί μου έγινε μια χαζομαρούλα. Μόλις επιδιορθώθηκε. Ωραία. Μετά θα δούμε το Ολυμπιακός Γιουβέντους. Και μετά θα δούμε το Παναθηναϊκός Μπρίτζ. Περιμένετε λίγο. Περιμένετε λίγο. Θα το ξαναδούμε από την αρχή εξαιτίας του ίντερνετ. Θα το δούμε έτσι όμως. Καλή σέντρα πάει, μπαίνει στη φάση ο Χωρίκου, έχει πρώτη στιγμή. Ήταν το πρώτο μάτι του Κασίας με τη Ρεάλ. Ζάχοβιτς αναλαμβάνει την εκτέλεση αυτού του φάουλ. Με τη Ρεάλ, το πρώτο μάτι. Όχι απευθείας, η μπάλα περνάει και είναι γκολ από τον Γιωβάνι. Ακριβώς στη συμπλήρωση των 10 λεπτών. Το αριστερό πόδι του Ζλάτκο Ζάχοβιτς και το κεφάλι του Βραζιλιάνου Γιωβάνι βάζουν τον Ολυμπιακό νωρίς, πολύ νωρίς στην θέση του οδηγού. Ξανά αριστοτεχνικά εκτελεσμένο στο δεύτερο δοκάρι. Φάουλ από τον Ζάχοβιτς και η κεφαλιά του Γιωβάνι που νίκησε για πρώτη φορά στον αέρα τον Ζούλιο Σέσαρ. Καθώς ο Κασίλιας και μείνει στο δοκάρι δεν είχε καμία πιθανότητα. Ξανά στη γωνία ο Μακμάναμαν μακριά από το χώρο ευθύνης του Ελευθερόπουλου. Η μπάλα δεν απομακρύνεται, γυριστό πέφτει ο Ελευθερόπουλος. Στην προσπάθεια του Ραούλ αγγίζει η Ρεάλ την ισοφάριση αλλά δεν την αγκαλιάζει. Εγώ το εκτελεστή γρήγορη σέντρα από Μακμάναμαν βάζει την κεφαλιά ο Σάβιο 1-1. Αστραφιαία απάντηση από την Ρεάλ στο 24. Από φάουλ, στείλω το προβάδισμα Ολυμπιακός. Από φάουλ απαντάει η Ρεάλ στο 24 με τον Αναδόλο Βραζιλιάνο. Σάβιο. Ο Ολυμπιακός πίσω την μπάλα πλήν του Χωρίκου. Βασίζει ο Πορτογάλος, μπάλα βρίσκει στο τείχος και καταλήγει στα δίχτυα στο 32. Ένας τρίτος Βραζιλιάνος γίνεται σκόρερ απόψε στο Ολυμπιακό στάδιο και το 1-0 του Ολυμπιακού. Από το 10 με το γκολ του Γιωβάνι γίνεται 1-2 μετά την ισοφάριση του Σάβιο και τώρα
απευθείας εκτέλεση φάουλ από τον Ρομπέρτο Κάρλος, αλλά βρίσκει στο πόδι του Τζόρτζεβιτς. Κοιτάξτε τι έφαγες κυρίες και κύριοι. Πάει από την άλλη μεριά. Ο Ίκουε, καλή ιδέα, βάζει μπάλα μπροστά στο Σαλγάδο που του φάει το τάκλι. Η ευκαιρία δεν έχει περάσει, αλλά είναι απίστευτο το πώς χάνεται. Στο 56. Εδώ ο Ίκερ Κασίγιας μίλησε με την τύχη του και ο Ολυμπιακός κάνει μια ευκαιρία που μπορεί να στοιχηματίσει κανείς ότι δεν μπορεί να του παρουσιαστεί ξανά στο παιχνίδι απόψε. Για εσένα τραγουδώ. Ρόκιτς, πολύ καλή κίνηση μακριά από την μπάλα, αφόσιμος του Σακόκιτς, πλησιάζει, γυρίζει την μπάλα, δεν θέλω να το κάνει, ευκαιρία μεγάλη για τον Γιωβάνι, δεύτερη προσπάθεια. Όχι από τον Αγγέλαδο, αλλά από τον ενθουσιασμό, τον οπαδό του Ολυμπιακού. Στο 64 έχουν το 2-2 με το Σουφίκος του Σακόκιτς, έτσι έκανε την κίνηση μακριά από την μπάλα. Εδώ πλακώνονται, έχετε πλάκα. Θα έχει πλάκα να την βλέπετε. Στο άκρο της άμυνας Φίλες αγαπώ, για εσένα τραγουδώ. Για εσένα τραγουδώ. Ο Τζοβάνι φέρνει τον Ολυμπιακό ξανά στα ίσα. Εδώ ο ευκαιρία Κοτσάκοβιτς στο 67 Ολυμπιακό. Εκτέλεση από τον Ισλάτ Κοτσάκοβιτς. Η Ρεάλ ξανά στο Καναβάτο. Για να το δούμε. Και στο δομπολάρα και Ο Τζάκοβιτς φέρνει φόλτα τώρα εδώ στους μαδριλένους αμυνόμενους και εκτελεί με συμπτώσεις χαμηλά στη γωνία του Κασίγιας. Γιόρτεβιτς. Για Ο εσένα Σουτ Ρόκι, ο Κασίγιας. Μπάλαμαν, πολύ ώρα σιωπηλό στο παιχνίδι. όχι δεν πήγε. Ανελκά θέλει να γυρίσει, η φάση τώρα τελειώνει. Σάβιο και Ρομπέρτο Κάρλος, κίνδυνος, η μπάλα περνάει και σοβαρίζει. 3-3, το 20 λεπτό με τον Ραούλ πέναντι από αριστερά και ο Βραζιλιάνι, ο Σάβιο με τον Ρομπέρτο Κάρλος. Σέντρα με πολύ δύναμη και ο Ραούλ πετάει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Ρομπέρτο Κάρλος, ακόμη μια φορά σε απευθείας η μπάλα φεύγει από τον Ελευθερόπουλο και περνάει. Νόμιζα ότι είχε φύγει εκτός παιδιάς, ο επόπτης είχε διαφορετική γνώμη και όταν γύρισε την μπάλα 3-3 κυρίες και κύριοι. Ήταν αγώνας Champions σκληρή League. για τα νεύρα και τις καρδιές φάση. Αυτό ήταν το βίντεο, μετά σας έχουμε Ολυμπιακός Γιουβέντους. Πάλι είναι. Γιαννακόπουλος, 5ο λεπτό στο Ολυμπιακό στάδιο. Ολυμπιακός Γιουβέντους, 0-0, Γιάννακο ο Γκόκκιτς ξεφεύγει πάρα πολύ ωραία. Ολυμπιακός. Και τώρα ετοιμάζεται να τρυπήσει την άμυνα της Γιουβέντους. Ψάχνει τα συρρήγματα, η σέντρα φτάνει στον Τζόρτζεβιτς, στο σούνι το δεξί. Όχι, τώρα τη μεγάλη στιγμή. Στη βραδιά, στο 5ο λεπτό. Το γήπεδο του Γιουβέντους είχαμε χάσει 7-0 τότε. Βγαίνει με τον Τζόρτζεβιτς αυτό. Ναι, στο γήπεδο του Γιουβέντους μετά. Ανεβαίνει και πάλι ο Ολυμπιακός και βγαίνει κάθετη πάσα από τον πλασιά από τον Γκόκκιτς, είναι out, δεύτερη. Πολύ σημαντική στιγμή για τον Ολυμπιακό στο 8. Και από τον Καραπιάνη και τον Μπουρσαλίδη, ο Γεωργάτος, καλή σέντρα, και ο Γεωργάτος και φάει ακόμα και Έχουμε και παροδία κυρίες και κύριοι. Και ξανά ένα απολαυστικό γκολ από τον Ερσίνη Σαγκόκη. Φτάνει στα 5 εφέτος. Σερβοκύπριος φόρ του Ολυμπιακού στο Champions League. Άβιτς. Ζιντάν. Μακερή σέντρα του Ζιντάν, πάει να φτάσει στην μπάλα και φτάνει στην μπάλα. Ο Ιντσάγκια μαζεύει ο Ελευθερόπουλος. Εδώ περάσαμε μια λαχτάρα στο 33. Και ο Ζιντάν αναλαμβάνει την εκτέλεση στο 51. Αναλαμβάνει τώρα πρώτο δοκάρι, περνάει Ελευθερόπουλος με τον Σόβο. Ο Ολυμπιακός κρατάει. Κάτος τώρα, ωραία προσπάθεια του Γεωργάτου, καταπληκτική. Σέντρα, ευκαιρία παραλίγο το 2-0. Εδώ ο Ολυμπιακός ακουμπάει για να μην πω ότι αγκαλιάζει το 2-0 με την κεφαλιά του Αμανατίδη. Εδώ τώρα στο 62, σε μια πολύ κρίσιμη καμπή του παιχνιδιού. Από τη σέντρα του Γεωργάτου, ο Αμανατίδης προωθημένος ξεφεύγει στα νότα της άμυνας της Γιούβε. Μπιριντέλη.
Πολύ φάλτσο έντρα στο δεύτερο δοκάρι. Προδόθηκε από τον αέρα ο Ελευθερόπουλος και είναι μια τραγική προδοσία θα έλεγα. Καθώς ο Αντώνιο Κόντε στο 85 ισοφαρίζει για την Juventus. Ο Κόντε που είχε βάλει το πρώτο γκολ της γυραιάς κυρίας και το δεύτερο γκολ της κυρίας και πριν από 14 βραδιές στην Ιταλία, τώρα στο 85 από την σέντρα του Τριντέλη. Και το γεγονός ότι ο Ελευθερόπουλος, παραλαμβάνω, προδόθηκε από την δύναμη του αέρα, αλλού περίμενε την μπάλα και αλλού έκανε την έξοδο για να την βρει. Κέρδισε ο Ιντσάκη και από εκεί και πέρα ο Ντιλίδιο πετάει την μπάλα στα δίχτυα στο 85. Εκεί δίπλα του, όχι τον Γιουβεντίνο, αλλά τον παίξει του Ολυμπιακού. Δηλώσει, δεν θέλουμε να ακούσουμε να δηλώσεις. Ο λόγος στο Γέννητα. Μια ανάσα από την μεγάλη... Το Παναθηναϊκός Club Bridge. 9 λεπτά. Όχι. Μέχρι να βγουν οι ομάδες, εδώ βλέπετε τους φίλους του Παναθηναϊκού στην εξέδρα. Να πούμε ότι ο διαιτητής της αναμέτρησης είναι ο Βλάντισλαβ Μπεσμπορόντοφ, ο Ρώσος, Σπίτσερ, επαγγελματίας ποδοσφαιριστής. Αλλά ένα διάστημα σταμάτησε το ποδόσφαιρο, προτίμησε το να σπουδάσει sports marketing και management και το γύρισε στη διαιτησία. Εδώ, ο Ρώσος με τα βοήθος του. Γκολούβε και Γκαβρίλη είναι οι δύο που βλέπετε. Δεξιά και αριστερά. Αγάπη το Παναθηναϊκό ρε. Τρίλε, κόλλησε τώρα. Λοιπόν παιδιά, Λοιπόν, Αποστόλης πρώτη ευκαιρία θα σου δώσω θα δείτε και αυτό το αγώνα. Πούξου ρε. σημαία την ώρα της κεφαλιάς του Καρέλη, πολύ ωριακό. Διακόπτω πάλι για να δούμε τη φάση την ώρα που παίρνει τη κεφαλιά, όχι δεν υπάρχει offside. Την ώρα που παίρνει ο Καρέλης τη κεφαλιά είναι ακριβώς στην ίδια ευθεία ο Μπέρτ. Το κόρνερ με τον μπάσκετ. Η κεφαλιά εκεί κακώς έμεινε παίκτης. Για να μένει ελεύθερος ο Ντουάρτε, γιατί ο Ντουάρτε δεν μπορεί να πάει με τόσο καιρό που λείπει, δεν μπορεί να πάρει παίκτη σε ατομικό. Ναι λοιπόν, αυτό είδατε το βίντεο. Και είναι το 0-1. Είδατε δυστυχώς το 0-1. Τον 20χρονο. Ναι, η Μπρίτς θέλουμε να κερδίσει. Ο Παναθηναϊκός είναι βλάκας και άσχετος και δεν μας άρεσε καθόλου ο Παναθηναϊκός. Είναι ο πιο άσχετος, ειδικά ο Νίκος Καρέλης. Έχει δίκιο το πει. Και ο Μπέρεκ. Έχει δίκιο το πει. Ο Φιλέρικ. Ακριβώς. Α, μια Και έκανε από μια που το είπα ότι η ΑΕΚ νίξει επειδή είναι τον Ηρακλή. Η σέντρα για να πάνε να κοιμηθεί είναι μόνο ο Βέμερ. Δεν υπάρχουν κεντρικοί αμυντικοί εκεί. Ο Σάντσετ δεν είναι Πανσραγικό. Πότε σήμερα που παίξαν οι χτες. Πόσο ήρθαν. Και με ποιον έπαιξε. Με τον Παναθηναϊκό. 5-1. Ο Ολυμπιακός νίκησε ένα 2 τον Ατρόμητο. Τα κενά μίμης που υπάρχουν μερικές φορές σε τέτοιο επίπεδο. Γιατί δεν μπορεί να συγχωρηθεί σε τέτοιο επίπεδο το λάθος. Ναι, μην τώρα για να δούμε τι θα γίνει με τον Βλάκα. Πατάει. Ο Πανίβλακας. Από όλους και εδώ ευτυχώς. Είναι μαλάκα μου το θετικό. Ο Πανάκεν χάνει ίσως το πιο εύκολο που να κάτσει στην καριέρα του. Βρωμάει σοκολάτα. Στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Η πρώτη, αν μη τι άλλο, Δεν τους βλακώνετε. Δεν το κάνω, δεν βλακώνετε. Δεν ξέρω να ρωτήσει μόνο. Κυρίες και κύριοι, Καλή παλιά είναι. Ο Μπέρκιν. θα δείτε αυτό το σουτ! Έξω! Περάλτη! Περάλτη, περάλτη, περάλτη! Αντερπάκης θα ναι. Κολόγια ρε. Γριούλα καρέ. Άντε και εσύ ρε πως σε λένε Μαζάκου. Είναι Μαζάκου και στον Ολυμπιακό. Το πέναλτι το έχει κάνει ο Μέσελε, ο Μπράντον Μέχελε. Έχει πάρει κεφαλιά ο Μπέρκ, τώρα πάει να μπει ο Καρέλης, τον γκρεμίζει. Δεν υπάρχει κουβέντα εδώ. Το 1-1. Μπέργκ.
του Μπέρκ πολύ κακό. Το έχασε ο Μπέρκ, ρε. Ναι. Για την εκτέλεση απάνω. Η γωνιά του Και- είναι και- ναι, κακό. Πάει να σουτάρει στη μέση ποντάροντας ότι ο τερματοφύλακας πάντα κουνιέται, πάντα φεύγει. Δεν του βγήκε η επιλογή. Αυτό το μάτς μου αρέσει πολύ. Ωραία εκτελεσμένο Κουτρουμπής. Άντε ρε. Θα συνεχίζετε. Η κεφαλιά γκολ από τον Μπέρκ. 1-1 στο 37. Υπήρξε ένα μαρκάρισμα στο Κουτρουμπή, σταμάτησαν φωνάζοντας τους παίκτες Παναθηναϊκού. Αυτός που δεν σταμάτησε ήταν ο Νίνης, διότι η μπάλα του στρώθηκε στα πόδια, έκανε μια εξαιρετική σέντρα. Και ο Μπέρκ, αυτό είναι και το ίδιο των πολύ σπουδαίων παιχτών, έχει αφήσει πίσω του ήδη τη φάση του πέναλτι. Σηκώνεται, πατάει, στέλνει την μπάλα στη γωνία, 1-1, με βάση το τελευταίο δεκάλεπτο Παναθηναϊκό στο δικαιού του. Κοιτάξτε εδώ. Υπάρχει ένα μαρκάρισμα στο Κουτρουμπί, όλοι σταματάνε. Ο Νίνης κάνει τη σέντρα. Ο Μπέρκ πατάει, σηκώνεται και στέλνει την άμυνα των Βέλγων στα δίχτυα. Κοιτάξτε. Εδώ. Εδώ βλέπετε κυρίες και κύριοι, Ένα. παρά το πέναλτι που έχασε ο Μπέρκ. Επειδή είναι άχρηστος. Τον σπρώχνουν, Πήρε και κρατάει επειδή είναι άχρηστος. όσο μπορούσε. Ναι, ρε. Εδώ είναι Ο κάποιος. Ντεγέ είναι. Ο Μπέρκ. Ο Ντεγέ. Είναι κάποιος στο Σάντσε. Ο Ντεγέ. Κυρίες και κύριοι, ως Παναθηναϊκοί, υποστηρίξτε τον Μπέρκ ότι είναι πολύ καλύτερος από τον Ντεγέ. Κυρίες και κύριοι, ως Ολυμπιακοί είστε εκεί Ωραία, πέρα. Σκηνή. Υποστηρίξτε πώς τον είπαμε τον παίχτη Ντεγέ, Άλλαξε τη γνώμη του ότι είναι Μπέρκ. καλύτερος από τον Και Μπέρκ. τον αποβάλλει. Και δεν κρύψε τον Ντεγέ. Όχι, Αυτό όχι, ένας μαύρος κάποιος του είναι έχει πολύ πει καλό. να αλλάξει. Υπάρχει Είναι υπογραφή. φανερό ότι Να έχει πεις και αυτή την επικοινωνία. υπογραφή. Ο τέταρτος του έχει Τι πει να νούμερο αλλάξει. Εννιά. Απόφαση. Έχω την εντύπωση ότι είναι υπερβολικός ο 99. Ρώσος. 99, ναι. 9 Ναι, και ναι, 29. ναι, ναι, ναι. Τι το έχει ο Γιώργος. Είναι ένας μαύρος. Του βάλε γκολ στη Δυναμό Ζάγκρεπ. Κυρίες και κύριοι, ήρθε η ώρα να σας πούμε πόσο καλοί Έχει είμαστε βγάλει στο κίτρινη, ποδόσφαιρο. είναι φανερό ότι έχει περάσει η ιστορία και με την ενδοεπικοινωνία του λέει κάποιος. Για να δούμε, λοιπόν. Το μαρκάρισμα είναι εδώ. Είναι σκληρό μαρκάρισμα, το δέχομαι, έχει φύγει ο Σάντσεφ λίγο άγαρμα, αλλά είναι για μια κίτρινη κάρτα και τελειώνει το πράγμα. Την έβγαλε το στάνο διαιτητής, την εκτίμησε ως κίτρινη. Μετά έχει αλλάξει γνώμη. Με κάτι που του είπε ο τέταρτος. Και ομολογώ, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι να έχω ξαναδεί αλλαγή απόφαση διαιτητή με κάτι που του λέει ο τέταρτος. Το Ζέκα, Ατζαγκούν, κακή επιλογή του Ατζαγκούν. Πετάει την μπάλα εύκολα και φτηνά πίσω. Αυτό δεν θα μπει, ρε. Τον Διαμπή, υπάρχει κίνδυνος. Το σουτ πάνω στον Κοτσόλι διώχνει. Κοτσόλι βάλετε, γι' αυτό φάγατε Πετάει και την μπάλα έξω από τον Τρουμπής. Το ξένα βάλουμε το στυλ. Το στείλαμε βάζω και καλά θα ήταν. Τίποτα. Τελείωσε ρε. Δεν νομίζω. Μπήκε το δεύτερο. Ο Σίμονς και τώρα πάλι ο Δεν Ντεμπό. στρεβήχα. Εκεί θα βγει ο Κοτσόλης, υπάρχει ένα μπέρδεμα στην άμυνα του Παναθηναϊκού, η μπάλα είναι κόρνερ. Για να δούμε τώρα. Μπαμ. Κόρνερ για την Μπρίζ. Εκτέλεσε βλάχας. Κεφαλιά δίπλα από την άμυνα του Παναθηναϊκού, είναι αρκετά έξω, αλλά κάθε χρονιά μοιάζε αδιαφιλονίκητα πρώτη. Για να καταλάβετε είναι highlights. Μετά το έχασε στα play-off. Εδώ Όχι, η ρε, το ευκαιρία, μάτσαν 9 απόκριση του λεπτά, Κοτσόλη, ναι. μεγάλη απόκριση του Κοτσόλη στο πλασέ του Διαμπή. Το βλέπετε Αυτή και τη φορά κάτω. είχε την μπάλα στο καλό του πόδι του αριστερό. Πλάσαρε. Ο Κοτσόλης κάνει μεγάλη επέμβαση Άντε ρε, τη τελείωσε. στιγμή που ήθελε. Υπάρχει χέρι, υπάρχει χέρι. Πέναλτι! Είναι Ναι, πέναλτι. τουλάχιστον αυτό Ναι, που πάλι. πέναλτι. Υπήρχε χέρι, ήταν φανερό. Όπως το θέμα ήταν μέσα στην περιοχή. Ναι, ναι, αυτό δείχνει ο Ρώσος. Χέρι. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε Κοίταξε τον Αναστασίου, χέρι. πάνω για το πίσω το κάνει. Για να δούμε, ναι, βέβαια. Έχει τσιμπήσει την μπάλα ο Εμπομπό με το χέρι και την πετάει έξω από την περιοχή. Ανόητο το πέναλτι που κάνουν οι Βέλγοι, αλλά αυτό ποσός αφορά τον Παναθηναϊκό. Εδώ, βάζει το χέρι και παίρνει την μπάλα. Είναι τι. Λοιπόν, Πράνιτς, έτσι. Κράνης. Καρέλης. Καρέλης. Ναι, Καρέλης. Ο Καρέλης είναι από το. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. 60. Γκολ! Νίκο Καρέλη, ο Παναθηναϊκός φέρνει. Ο Καρέλης σκοράρει! Ο τρίτο για το Παναθηναϊκό για το πιτς! Ο Κομμούς είναι μια ωραία ιδέα μάλιστα τώρα. Αυτό είναι το βίντεο.
του Παναθηναϊκού. Γεια σας. Τώρα λέμε να σας δείξουμε και κάτι ακόμα όσο αφορά Το κανάλι μας. ναι, το κανάλι μας. Σας ευχαριστώ Θοδωρή. Για όσοι έχετε μπει τώρα, γράφετε, θα σας το δείξω αλλιώς. Πάτε και γράφετε Πάντε Τέο. Πάντε Τέο Games. Είναι παλιό. Πάντε Τέο. Και είναι όλα μας τα βίντεο. Και κάνετε εγγραφή. Εδώ έχει ένα κουμπάκι που λέει εγγραφή, στο πατάτε. Εδώ λέει να που κάνετε εγγραφή στα αγγλικά. Αν έχετε τον υπολογιστή σας στα αγγλικά λέγεται subscribe. Το πατάτε εσείς. Το πατάτε, κάνετε εγγραφή. Και όσοι δεν ξέρετε τον Θοδωρή, επίσης δείτε και το προηγούμενο βίντεο μας. Είναι από, περίμενε. Είμαι σε αυτό το βίντεο, αυτό και μετά τα έχει φτιάξει όλα ο Παντελής μόνος του. Ναι, λοιπόν, θα δείτε όλα, θα δείτε τα βίντεο με τον Θοδωρή και με κάποιους άλλους που έχουμε. Λοιπόν, γεια σας. Και σας χαιρετούμε για τώρα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και